Να ξεκινήσουμε και καλύτερα, αλλά δεν θα το σχολιάσω γιατί σήμερα έχω ξυπνήσει από πάρα πολύ νωρίς το πρωί. Έχω ακούσει πάρα πολλές μουσικές. Έχω μιλήσει με πάρα πολύ κόσμο. Έχω κουράσει τη φωνή μου. Οπότε δεν θα ασχοληθώ τώρα με αυτή την ατυχέστατη στιγμή της εισαγωγής. Καλώς τους, καλώς ήρθατε στο Κόκκινο. Καλώς ήρθατε στη νέα τηλεόραση μεσημέρι Τετάρτης, που ο μήνας έχει 2, είναι καινούριος μήνας. Μην το ξεχνάμε αυτό έτσι. Έχουμε μπει στο δεύτερο μήνα του καλοκαιριού. Είναι Ιούλιος. Έρχεται καύσωνας. Θέλω να είστε προετοιμασμένοι. Ο δεύτερος καύσωνας του καλοκαιριού, που θα είναι τετραήμερος, έρχεται. Είναι πρώτον πυλών, οπότε να λάβετε τα μέτρα σας. Εμείς εδώ θα φροντίσουμε σήμερα μέχρι τις 6 να σας δροσίσουμε με ωραία θέματα, με καλή διάθεση, με ωραίους ανθρώπους έτσι, καλεσμένους που θα βρεθούν στο πλατό της εκπομπής και με μικρές εκπλήξεις. Κρατήστε το αυτό για το τελευταίο μέρος της εκπομπής. Θέλω να θυμάστε να πίνετε πάρα πολύ νερό, επειδή ακριβώς έχει ανέβει η θερμοκρασία και το νερό κάνει καλό στον οργανισμό μας γενικότερα, βοηθάει σε όλες τις λειτουργίες, ενισχύει το ανοσοποιητικό, γιατί σε περίπτωση που έχετε λίγο χαλαρώσει και ξεχαστεί, θέλω να σας πω ότι ο COVID είναι και πάλι στις ζωές μας, δεν έφυγε δηλαδή και ποτέ, αλλά τώρα έχουμε έτσι μεταλλάξεις διάφορες, έχουμε διάφορα κρούσματα, χωρίς να μας πανικοβάλει βέβαια αυτό, αλλά καλοκαίρι πάλι όλοι έτσι μαζί, πάμε σε συναυλίες, πάμε σε παραστάσεις και καλά κάνουμε. Εντάξει, κυκλοφορεί. Οπότε φροντίστε εσείς να ενισχύσετε το ανοσοποιητικό σας. Το νερό κάνει πάρα πολύ καλό και στο δέρμα φυσικά, οπότε κάθε μέρα και παντού να έχετε το Σαμαριά. Να μην ξεχνιέστε να το δίνετε και στα παιδιά σας. Και εκτός από το νερό, τι άλλο κάνει καλό? Στην ψυχολογία μας κυρίως και στην εμφάνισή μας, το Σεσίλια Κόρακα 20 που χθες εγκαινιάστηκε. Τι ωραίο πάρτι, θα είδατε σίγουρα το ρεπορτάζ και στο δελτίο ειδήσεων. Θα το δείτε αύριο εδώ στο Κόκκινο, έτσι για να σας κρατήσουμε και λίγο σε αγωνία. Τι ωραία που περάσαμε ρε παιδιά, τι ωραία που περάσαμε, τι ωραίος κόσμος μαζεύτηκε. Πόσα πολλά ρούχα ξαφνικά μέσα σε ένα κατάστημα το οποίο επισκέπτομαι κάθε εβδομάδα, και χθες ήταν άλλο. Ελπίζω σήμερα να είναι άλλο, δηλαδή να έχει αδειάσει για να ξαναγεμίσει και να έρθουν καινούρια. Σήμερα η πρόταση της Σούλας του κοριτσιού μου τι είναι Total Black, που με γυρίζει και κάποιες δεκαετίες πίσω, γιατί σκεφτόμασταν με τον Τόλι πότε ήταν ξανά στη μόδα αυτά τα πατελόνια που ήταν, για δώσε μου λίγο πατελόνι, που είναι λίγο βράκα, λίγο σαλβάρι, λίγο κάπως, πολύ δροσερό βέβαια, πολύ άνετο, ωραία ζώνη που κάνει τη διαφορά πάνω στο μαύρο, ένα ωραίο μπλουζάκι που μπορείτε να το βάλετε με ό,τι θέλετε, με φούστες, με πατελόνια, με πάνω από φορέματα, με ό,τι θέλετε, τα κολλιέ μου, το μαλλί μου, τη διάθεσή μου και βέβαια τα καταπληκτικά παπούτσια από το Rolling Steps, την Τζανακάκη. Σας έχω πει και χθες που με είδατε στα εγγένεια, μου το υπενθυμίσατε και εσείς, λέει, μου είπατε το είπες και το έκανες, Καλιδονάκη, είπες θα το βάλεις σε όλα τα χρώματα και σε όλα τα σχέδια και το κάνεις. Βέβαια το κάνω, αφού είναι και πολλά τα χρώματα και πολλά τα σχέδια. Rolling Steps, την Τζανακάκη, τα ίδια παπούτσια φυσικά θα βρείτε και στο Σεσίλια Κόρακα 20. Να πάτε να ψωνίσετε, να ευχαριστηθεί η ψυχή σας, να ευχαριστηθεί και το κορμί σας, να ευχαριστηθούν και όλοι όσοι σας βλέπουν στο πέρασμά τους, εντάξει, και στο πέρασμά σας. Λοιπόν, ας πάω να κάτσω, καλές δουλειές στο κορίτσι μου το αγαπημένο, να κάτσω να υποδεχτώ τώρα έναν άνθρωπο που επίσης με φροντίζει, με προσέχει, με διατηρεί φρέσκια, νέα, τσιτωμένη όχι στα νεύρα, γιατί όταν εμένα έτσι λίγο τσούκου μικρά τσιτωματάκια μου κάνει στο δέρμα, μετά έρχεται το τσίτωμα των νεύρων, και ηρεμεί. Μανώλης Δασκαλάκης, πλαστικός χειρουργός, καλώς τον μου. Καλώς σας βρήκα. Καλώς όρισες ξανά στην τελευταία μας τηλεοπτική συνάντηση για φέτος. Μετά θα σε αφήσουμε να ξεκουραστείς, να ξεκουραστούμε κι εμείς, να στρώσουμε κι άλλο το δέρμα για να έρθουμε φρέσκες και ανανεωμένες το Σεπτέμβρη, Μανώλη μου. Έτσι αλλιώς εσύ δεν χρειάζεσαι πολλά. Καλά, άκουσε με τώρα, δεν χρειάζομαι, γιατί μην επαναλαμβάνομαι, είμαι στα χέρια σου συνεχώς. Μου κάνεις μικρά πραγματάκια τα οποία δεν φαίνονται, δεν κάνουν μπαμ, αλλά όλοι μου λένε έχεις κοιμηθεί πολύ, προσέχεις τη διατροφή σου, αυτό, έχεις καλό γονίδιο, τίποτα από όλα αυτά δεν συμβαίνει. Έχω καλό γιατρό, παιδιά, να τα λέμε όλα με το όνομά τους. Εκείνη η τέχνη, άλλωστε. Η τέχνη είναι, το αποτέλεσμα είναι τόσο φυσικό, σωστά, που να μην μπορεί να το καταλάβει κανείς. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το εύκολο είναι να παραμορφώνεις. Ελπίζω να σε βρίσκω καλά.
Σήμερα θα μιλήσουμε για την πλαστική χειρουργική και τις προϋποθέσεις για ασφαλή και επιτυχημένη επέμβαση. Έχουμε μία μεγάλη ποικιλία από φωτογραφίες από το προσωπικό αρχείο του Μανώλη του Δασκαλάκη. Ούτως ή άλλως, πάντα όταν μιλάμε για περιστατικά χειρουργικά και παρεμβατικά και επεμβατικά, δείχνουμε φωτογραφίες από προσωπική σου δουλειά. Και αυτό είναι και το μυστικό. Και αυτό που θα πρέπει να προσέχουμε όταν επισκεπτόμαστε έναν πλαστικό χειρουργό. Να ζητάμε δουλειά του. Ακριβώς. Παρατηρώ το τελευταίο καιρό ότι οι περισσότεροι πλαστικοί χειρουργοί με τον ένα τρόπο και στον ένα βαθμό, κάποιοι περισσότερο και κάποιοι λιγότερο, έχουν γίνει λίγο παρουσιαστές. Έχουν γίνει λίγο ηθοποιοί. Με το περιβόητο TikTok, με το περιβόητο TikTok, κάτι θα βρεθεί για να παρουσιάσουν. Ελάχιστοι όμως παρουσιάζουν τα αποτελέσματα της δουλειάς τους. Οι περισσότεροι δείχνουν κατά τη διάρκεια του σχεδιασμού ή λένε κάποιες κουβέντες για το τι επέμβαση μπορούν να κάνουν, τι μαγικό μπορούν να κάνουν ή τι φανταστικό καινούριο μπορούν να κάνουν. Ελάχιστοι όμως παραθέτουν αποτελέσματα. Αποτελέσματα της ποιότητας της δουλειάς τους σε βάθος χρόνου. Όχι αποτέλεσμα τις πρώτες λίγες μέρες. Συγγνώμη που σε διακόπτω, ξέρεις τι άλλο έχω παρατηρήσει κυρίως στα social media, ότι παρουσιάζουν αποτελέσματα της δουλειάς τους πολύ καλά φιλτραρισμένα. Εδώ έχουμε φωτογραφίες και θα συνεχίσουμε να βλέπουμε φωτογραφίες μέχρι το τέλος της κουβέντας μας, οι οποίες δεν έχουν υποστεί κανένα Photoshop. Και φαίνεται ότι δεν έχουν το παραμικρό φίλτρο. Ακριβώς. Ναι. Γιατί κάπου θα φαίνονται και κάποιες ατέλειες. Εξάλλου δεν μπορεί να είναι όλα τέλεια. Φυσικά όταν κάποιος επιλέγει να δείξει φωτογραφίες, δείχνει συνήθως τις πιο καλές του. Όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό οι ασθενείς ή οι υποψήφοι, ας το θέσουμε, για επεμβάσεις αισθητικής πλαστικής χειρουργικής να είναι λίγο υποψιασμένοι. Δεν αρκούν τα λόγια του γιατρού. Λόγια μπορούν να πούν όλοι. Παίζει ρόλο ποιο είναι η ποιότητα της δουλειάς του γιατρού και αυτό είναι πολύ εύκολο να διαπιστωθεί μέσα από το φωτογραφικό αρχείο που θα παραθέσει. Δηλαδή δεν αρκεί να δεις τον γιατρό σου ντυμένο στα πράσινα με ένα ωραίο make-up ή χωρίς make-up και να σου λέει κάνω σήμερα μία μεγένθηση στήθους. Ωραία. Και μετά να σου λέει κάνω μία ωραία μύτη. Πολύ ωραία. Μετά να σου λέει κάνω αυτάκια. Πολύ ωραία. Κυλίτσα. Πολύ ωραία. Δείξε μας και τα αποτελέσματά σου όμως. Αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό. Ένα δεύτερο ζήτημα, το οποίο είναι η αιτία για την οποία σήμερα επέλεξα εγώ αυτού του τύπου την κουβέντα και χωρίς να θέλω να αποτρέψω γιατί τους τηλεθεατές μας να κάνουν επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής, αλλά θέλω λιγάκι να τους προβληματίσω με κάποια κακώς γενόμενα πράγματα που γίνονται δυστυχώς ανεξέλεγκτα. Και η αιτία είναι ότι τον τελευταίο καιρό, τις τελευταίες εβδομάδες, έχω γίνει μάρτυρας κάποιων πολύ σοβαρών επιπλοκών από επεμβάσεις οι οποίες έγιναν σε χώρο πλην του νοσοκομείου από συναδέλφους. Εγώ αυτό, επειδή το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και ακόμα και τώρα, μετά από τόσα χρόνια που το συζητάμε, δεν μπορώ να δεχτώ και δεν μπορώ να διανοηθώ πώς ένας γιατρός μπαίνει στη διαδικασία να χειρουργήσει σε ένα χώρο εκτός νοσοκομείου ή κλινικής και έπειτα πώς ένας ασθενής με τόση ενημέρωση δέχεται να χειρουργηθεί σε ένα τέτοιο μέρος. Μου φαίνεται αδιανόητο. Όλα έχουν να κάνουν με το οικονομικό. Όλα έχουν να κάνουν με το οικονομικό. Συνήθως ο συνάδελφος λέει ότι όλα θα πάνε καλά, σου εγγυώμαι σε εισαγωγικά, το έχω κάνει πολλές φορές στο ιατρία μου, δεν υπήρξε ποτέ πρόβλημα. Όμως δημιουργούνται πολλά προβλήματα που μερικά από αυτά μπορεί να είναι και επικίνδυνα για τη ζωή του ασθενούς. Στο εξωτερικό που υπάρχει αυτή η δυνατότητα, δηλαδή του να χειρουργεί ο πλαστικός χειρουργός σε χώρον άλλων πλην του νοσοκομείου, του ιδιωτικού νοσοκομείου συνήθως, εκεί υπάρχουν κάποιοι άλλοι κανόνες και κάποιοι άλλοι παράμετροι που εξασφαλίζουν σε κάποιο βαθμό την ασφάλεια της επέμβασης. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι κανόνες που σου επιτρέπουν να δώσεις κάποια μέθη για να κάνεις την επέμβαση, όμως από την άλλη πλευρά πρέπει να τηρήσεις κάποιες διαδικασίες με να υφίσταται κάποιο αναισθησιολογικό μηχάνημα, να υπάρχει αναισθησιολόγος νόμιμα
εντός του ιατρείου και να υπάρχει δυνατότητα της άμεσης διακομιδής του ασθενούς σε ιδιωτικό νοσοκομείο ή σε άλλο νοσοκομείο, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα στο να ψάχνει ο γιατρός εκείνη την ώρα που θα στείλει το περιστατικό του, το οποίο υπάρχει επιπλοκή. Εδώ στην Ελλάδα βασίζονται οι ασθενείς στην καλή πίστη, βασίζονται στα λόγια του εκάστοτε πλαστικού χειρουργού, και δημιουργούνται αρκετά προβλήματα, μερικά από αυτά με κίνδυνο της ζωής των ίδιων των ασθενών. Συνεπώς, αυτό που πρέπει να ξέρουν οι τηλεθεατές μας είναι ότι οποιαδήποτε επέμβαση πλαστικής χειρουργικής, όσο και απλή και αν σας την λένε, πρέπει να γίνεται πάντα πρώτον σε ενδονοσοκομιακό χώρο. Δεύτερον, με παρακολούθηση από το κατάλληλο νοσηλευτικό και ιατρικό προσωπικό, και μιλάμε για αναισθησιολόγο, ύπαρξη αναισθησιολόγου. Τρίτον, πριν κάνετε οποιαδήποτε επέμβαση, πρέπει να έχει γίνει ο βασικός έστω προεγχειρητικός έλεγχος, που περιλαμβάνει από εξετάσεις αίματος μέχρι ακτινογραφία, μέχρι εξέταση από καρδιολόγο, καρδιογραφήματα και όλα τα υπόλοιπα. Μπορεί να συμβεί στο ιατρείο ενός πλαστικού χειρουργού. Μπορούν να συμβούν τα πάντα, ακόμα και όταν βγάζετε ένα δόντι. Άλλο πως δεν σας το λένε. Ωραία, Μανώλη, και πρέπει να τηρηθούν οι κατάλληλες συνθήκες. Αν κάτι δεν πάει καλά σε μια επέμβαση τέτοιου τύπου και η επέμβαση πραγματοποιείται σε ένα νοσοκομείο ιδιωτικό. Στην περίπτωση λοιπόν που κάτι δεν πάει καλά, το νοσοκομείο οφείλει να προστατεύσει, δηλαδή υπάρχει μια ασφάλεια για τον ασθενή, κάτι το οποίο δεν υπάρχει στο ιατρείο. Στο ιατρείο δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Θα σου φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, το οποίο πολλοί συνάδελφοι, και ειδικά νεότεροι, αλλά και παλιότεροι, οι οποίοι έχουν ξεθαρέψει, μπορεί να του συμβεί. Μπορεί να κάνεις τεστ ευαισθησίας για κάποια αλλεργία στην ενδοφλέβη αντιβίωση που δίνεις, να σου βγει αρνητικό το τεστ, εσύ να δώσεις την ενδοφλέβη αντιβίωση και να κάνει ένα αλλεργικό σοκ ο ασθενής. Πριν ακόμα ξεκινήσει το χειρουργείο. Τι θα κάνει ο πλαστικός χειρουργός? Ανάταξη? Δεν είμαστε εκπαιδευμένοι γι' αυτό. Γι' αυτό είναι εκπαιδευμένοι οι αναισθησιολόγοι. Φτιάξτε μου λίγο τη φωτογραφία να βλέπουμε το πριν και το μετά, γιατί έχει ενδιαφέρον και κόβεται η μισή φωτογραφία. Ναι, Μανώλη μου. Εντάξει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που λέω, και ειδικά για τους νεότερους πλαστικούς χειρουργούς, αλλά και αυτούς οι οποίοι δεν έχουν ιδιαίτερη εμπειρία. Αυτό είναι ένα από τα παραδείγματα. Δεύτερον, κάτι άλλο που θέλω να σου πω εγώ μου, είναι ότι πολλές φορές οι επιπλοκές δεν εμφανίζονται την ώρα μόνο του χειρουργείου, αλλά λίγη ώρα μετά, ή μερικές ώρες μετά, ή μία μέρα μετά. Οι περισσότερες επιπλοκές εμφανίζονται τις πρώτες 24 ώρες. Εάν μια κυρία, για παράδειγμα, από τα Χανιά ή από το Ηράκλειο, αποφασίσει να κάνει την επέμβαση σε ένα άλλο χώρο, σε άλλη πόλη, παράδειγμα στην Αθήνα, και ο γιατρός της τη στείλει πίσω και της πει: γύρνα το βράδυ σπίτι σου, και βγάλει την επιλογή στο σπίτι της, δηλαδή στο ξενοδοχείο που έχει πάει, ή στο πλοίο της γραμμής, τι θα κάνει? Ποιος θα την αναλάβει? Θα μου πεις, μπορεί να πάει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Γιατί τα δημόσια νοσοκομεία δεν έχουν τους εξειδικευμένους πλαστικούς χειρουργούς που μπορούν να αντιμετωπίσουν τις συγκεκριμένες επιπλοκές. Της Κρήτης τουλάχιστον. Αλλά ακόμα και αν πάει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο της Αθήνας, οι πλαστικοί χειρουργοί εκεί που θα πάει πρέπει να έχουν ακριβές ιστορικό του τι ακριβώς έγινε στην επέμβαση. Σε αυτή την περίπτωση, οπότε χάνεις πολύτιμο χρόνο. Μπορεί η ασθενής να αποδείξει ότι ναι, είναι ο τάδε γιατρός αυτός που με χειρούργησε και με άφησε να φύγω ή με χειρούργησε σε λάθος μέρος και τώρα έχω όλα αυτά θα γίνουν μετά. Όλα αυτά θα γίνουν μετά. Υπάρχουν όμως αποδεικτικά στοιχεία ή μπορεί ένας γιατρός ο οποίος δεν είναι σωστός και ηθικός λίγο να τη σκαπουλάρει λέγοντας ότι εγώ δεν χειρούργησα κανέναν? Φυσικά. Εάν έχει γίνει στον χώρο του ιατρείου του και δεν έχει κόψει αποδείξεις. Δεν έχει κόψει αποδείξεις ότι έκανε την επέμβαση. Αυτά. Δεν είναι σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Όχι, όχι. Είναι πάρα πολύ συχνά δυστυχώς. Έχετε ακούσει κατά καιρούς για λιπαναρροφήσεις που στράβωσαν. Ποτέ κανείς όμως δεν λέει ότι στράβωσαν στο γραφείο του γιατρού. Προχθές άκουσα για ένα περιστατικό που έγινε, δεν θέλω να πω πού και από ποιον, που κάποιος που είχε έρθει μάλιστα σε μένα πρώτα και αποφάσισε να κάνει μια επέμβαση γυναικομαστία στο ιατρείο του. Απίστευτο. Και φυσικά στράβωσε. Και έτρεχε. Και έτρεχε και ο ασθενής και έτρεχε και ο γιατρός. Ωραία. Σε μένα δεν έκατσε γιατί φάνηκα ακριβώς. Να σε ρωτήσω και κάτι άλλο που στη δική μου αμοιβή,
γογό. Στη δική μου αμοιβή έπρεπε να μπει και το κόστος του νοσοκομείου και το κόστος του αναισθησιολόγου και οι εξετάσεις που θα κάνει. Οπότε αυτομάτως ήμουνα λιγότερο ανταγωνιστικός. Στο βωμό λοιπόν της ανταγωνιστικότητας, ορισμένοι συνάδελφοι, που εγώ δεν τους θεωρώ συνάδελφους, γιατί δεν είναι πρώτα απ' όλα καν γιατροί, και στο βωμό του χρήματος χειρουργούν μέσα στα ιατρείο τους, παίρνοντας θεωρητικά το ρίσκο, πρακτικά τρέχα γύρευε, κάνοντας επεμβάσεις που απαγορεύεται να γίνονται σε χώρο ιατρείου. Και το γνωρίζουν και οι ίδιοι. Δηλαδή, όταν για παράδειγμα βλέπω πολύ γνωστούς πλαστικούς στην Αθήνα και έχουν μετατρέψει ένα δωμάτιο του ιατρείου τους, του οροφοδιαμερίσματος που έχουν, σε χειρουργείο και παράνομα φωνάζουν έναν αναισθησιολόγο να δώσει λίγη μέθη ή να δώσει πολύ μέθη και να κάνουν μια επέμβαση στο ιατρείο, όλα αυτά εν γνώση των ιατρικών συλλόγων, εν γνώση των ασθενών, εν γνώση των συναδέλφων, και κανείς δεν μιλάει. Και πότε μιλάνε? Εμείς πλαστικοί χειρουργοί μιλάμε και λέμε άτυχη στιγμή, όταν έχει ακουστεί το περιστατικό που στράβωσε, επειδή κάποιος συνάδελφος στο βωμό του χρήματος πήρε τρελά ρίσκα. Επαναλαμβάνω, υπό συνθήκες ασφάλειας στο εξωτερικό, υπό άλλες συνθήκες όμως, όπως στην Αμερική, όπως στη Γερμανία, υπάρχουν πολύ οργανωμένα ιατρεία που το κόστος τους είναι πολλαπλάσιο ενός απλού ιατρείου πλαστικής χειρουργικής με ένα μικρό χειρουργιάκι, στα οποία γίνονται συγκεκριμένες επεμβάσεις, μέχρι συγκεκριμένη βαρύτητα μάλλον επεμβάσεις, σε πολύ ασφαλείς συνθήκες. Όχι στο Ελλάδα όμως. Στο Ελλάδα, για ένα παράδειγμα, όταν ο γιατρός είναι σε μια πολυκατοικία και το ανσασέρ χωράει 3 άτομα και είναι στον 5ο όροφο και στραβώσει κάτι και έρθει το ΕΚΑΒ, πώς θα ανέβει πάνω και πώς θα πάρει τον ασθενή να τον κατεβάσει κάτω και σε πόση ώρα και τι θα έχει συμβεί σε όλη αυτή την ώρα. Κατάλαβες, Γογό μου? Πες μου λίγο κάτι, σε αυτήν την, όπως λέω χαρακτηριστικά και στο ραδιόφωνο με όσα γίνονται σε αυτή τη χώρα, στη μικρή μας, την εξωτική μας, την Ελλαδίτσα, κυκλοφορεί μια φήμη που την άκουσα πρόσφατα και θέλω να μου πεις αν ισχύει, αν μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο, γιατί ακόμα και αυτό μου φάνηκε σαν σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Υπάρχουν, λέει, πλαστικοί χειρουργοί, οι οποίοι ναι μεν χειρουργούν στο ιατρείο τους και όχι σε κάποιο ιδιωτικό νοσοκομείο, και για να ρίξουν το κόστος της επέμβασης δίνουν μέθη αντί σε επεμβάσεις που χρειάζονται ολική νάρκωση, δίνουν μέθη για να αποφύγουν να έχουν μαζί τους αναισθησιολόγο. Ισχύει κάτι τέτοιο? Θα προτιμούσα να μην πιστέψω ότι Έλληνες συνάδελφοι κάνουν κάτι τέτοιο. Γιατί εκεί υπάρχουν προβλήματα, θα έχει πρόβλημα και το νοσοκομείο που τους επιτρέπει να χειρουργούν με αυτόν τον τρόπο. Όχι, στα ιατρεία τους δεν θα μπορούσα, δεν είναι στη γνώση μου, οπότε δεν μπορώ να το αποκλείσω, αλλά δεν μπορώ και να το επιβεβαιώσω. Ωραία, πρέπει να ξέρεις ότι από τη στιγμή που δίνεις φάρμακα αναισθησίας, προποφόλη για παράδειγμα, για να ερεμήσεις τον ασθενή, για να τον χαλαρώσεις, για να του δώσεις ένα είδος νάρκωσης, πρέπει να υπάρχει και το κατάλληλο άτομο και 2 αναισθησιολόγος, ο οποίος παρακολουθεί τα ζωτικά στοιχεία του ασθενούς καθ' όλη τη διάρκεια της επέμβασης. Όχι ένας γιατρός κάνει 2 δουλειές ταυτόχρονα. Έχω περιστατικά που έγιναν παραλίγο να γίνουν μεγάλες ζημιές, λέγοντας ο χειρουργός ότι ξέρεις, δεν έγινε τίποτα, το έχω κάνει πολλές φορές και πήγαν όλα καλά. Η μία φορά είναι. Η μία φορά και μία φορά που μπορεί να τύχει σε σένα. Ωραία. Αρκεί μία φορά. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να ζήσει με τις τύψεις. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ποιες είναι αυτές οι επεμβάσεις που μπορούν να γίνουν με μέθη και όχι με ολική νάρκωση? Είναι πάρα πολλές αυτές οι επεμβάσεις, αλλά επιγραμματικά θα σου πω ότι με μέθη μπορεί να γίνει η βλεφαροπλαστική, μπορεί να γίνει σε συνδυασμό πάντα με τοπική, μπορεί να γίνει το facelift, μπορεί να γίνει η λιποαναρρόφηση, μπορούν να γίνουν κάποιες επεμβάσεις εκτομής δέρματος και μόνο, μπορούν να γίνουν επεμβάσεις αφαίρεσης δερματικών καρκίνων όταν δεν είναι πάρα πολύ μεγάλοι και κλείσιμό τους με κρυμνούς. Μπορεί να γίνει ένα arm lift ίσως, δηλαδή μια βραχιονοπλαστική. Δεν μπορεί να γίνει μια μεγένθηση στήθους. Δεν μπορεί να γίνει μια κοιλιοπλαστική. Κοιλιοπλαστική μπορεί να γίνει και επί σκληρίδιο, εγώ δεν την προτιμώ. Δεν μπορεί να γίνουν κάποιες επεμβάσεις που είναι πολύ ωραίες
και που χρειαζόμαστε μυοχάλαση. Δηλαδή οι μύες να έχουν χαλαρώσει. Όλα αυτά όμως είναι λεπτομέρειες. Σου είπα τα βασικά ποιες επεμβάσεις μπορούν να γίνουν. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι. Υπάρχει και κάτι άλλο. Σταματήστε να είσαστε τόσο πολύ κολλημένοι στα social media και σε αυτά που σας πλασάρουν ακόμα και συνάδελφοι ή και influencers. Γιατί πολλοί συνάδελφοι, ειδικά στην Αθήνα, αυτό που κάνουν είναι ότι προσλαμβάνουν influencers και προσλαμβάνουν εταιρείες. Κανείς από εμάς δεν βγαίνει σε κανάλια τέτοιου τύπου, στην τηλεόραση, οπουδήποτε, χωρίς να πληρώσει. Αυτό πρέπει να το ξέρει ο κόσμος. Επίσης, δεν δίνουμε συνεντεύξεις σε περιοδικά επειδή είμαστε όμορφοι ή επειδή είμαστε πιο καλοί από τους υπόλοιπους. Πληρώνουμε ανασελίδα. Αυτά όλα πρέπει να τα ξέρει ο κόσμος. Και αυτό αφορά όλους μας και εμένα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σημασία έχει βέβαια και τι λες. Πολλές φορές... Και τι λες και τι δείχνεις. Ακριβώς. Και είπαμε, ο καλός πλαστικός έχει να δείξει αποτελέσματα της δουλειάς του, τα οποία να ικανοποιεί αυτόν που είναι απέναντί του. Όμως, πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος και μερικά άλλα πράγματα. Καμία επέμβαση δεν γίνεται μαγικά μέσα σε μία ώρα. Αν έχει γίνει μια επέμβαση που χρειάζεται 3 ώρες, γίνεται σε 1 ώρα, τότε με κάποιο λάθος τρόπο γίνεται και αυξάνονται οι επιπλοκές και σίγουρα το αποτέλεσμα δεν θα είναι το ίδιο αισθητικά. Παίρνετε ρίσκα. Δεύτερον, καμία επέμβαση δεν είναι ανώδυνη. Όλες έχουν έστω και λίγο πόνο. Τρίτον, καμία επέμβαση δεν είναι ανέμακτη. Όλες έχουν και αίμα. Ακόμα και αν γρατζουνίσουμε το δέρμα μας θα βγει αίμα. Τι είναι αυτό το μαγικό ανέμακτη λοιπόν αρρώφηση? Υπάρχει αίμα, αλλά είναι πολύ λιγότερο σε σχέση με μια συμβατική λιποαναρρώφηση. Τέταρτον, πέμπτον, δεν είναι όλες οι επεμβάσεις, κυρίες και κύριοι, για την κάθε μία από εσάς κατάλληλες. Άλλη επέμβαση θα συστήσω σε μια κοπέλα 40 ετών για το πρόβλημα. Αυτό να το υπογραμμίσουμε, αυτό να το κυκλώσουμε. Άλλη επέμβαση σε μια κυρία 70. Έτσι. Άλλη επέμβαση σε μια κυρία η οποία το δέρμα της δεν το πρόσεξε ποτέ. Και άλλη τεχνική για μια κυρία η οποία δεν έκανε άλλη δουλειά παρά έτρεχε από αισθητούτο σε αισθητούτο. Και έκανε βαθιές ενυδατώσεις και πρόσχε και δεν ανέβαζε το βάρος της και να το κατεβάσει με τα απότομα και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό το πράγμα τον οριμαγδό, θα σου κάνω V-lift, θα σου κάνω S-lift, θα σου κάνω L-lift. Και το αποτέλεσμά σου θα είναι super duper αυτό και θα στο κάνω σε 1 ώρα και ξεπέτα. Θα μου πεις εντάξει, δεν πέτυχε το αποτέλεσμα, τι έγινε? Κάθε φορά που κάποιος ακουμπάει ένα ιστό, έχει δημιουργήσει ουλή κάτω από αυτό τον ιστό. Και όταν θέλεις να το διορθώσεις, η δουλειά του επόμενου που θα ακουμπήσει θα είναι πολύ πιο δύσκολη και πιο επικίνδυνη και με μεγαλύτερα ρίσκα. Λέει ο πολύς ο κόσμος. Έχει δημιουργηθεί άλλη βάση από κάτω. Ακριβώς. Λέει, εντάξει, τώρα θα βάλω νήματα και αργότερα όταν θα βαρεθώ θα κάνω facelift. Όταν βάλεις, κυρία μου, νήματα 1, 2, 3 φορές, έχεις δημιουργήσει ένα απίστευτο ολόδιστο κάτω από το δέρμα και η δουλειά του πλαστικού χειρουργού θα είναι πιο δύσκολη και το αποτέλεσμα θα είναι αρκετά πιο απρόβλεπτο σε σχέση με το να έχεις αφήσει παρθένες στους ιστούς σου. Ακόμα κι αν η επέμβαση, το facelift, γίνει από τον ίδιο άνθρωπο που είχε βάλει στο παρελθόν τα νήματα. Ακριβώς. Μάλιστα. Ακριβώς. Άκου κοκό μου. Λένε facelift και νομίζω για παράδειγμα ότι υπάρχει μία τεχνική facelift. Θα σου κάνω facelift. Βάζουν και ένα V, ένα S, ένα λάμδα μπροστά. Ναι. Ναι, θα σου κάνω αυτό. Υπάρχουν τόσες πολλές τεχνικές. Μπορεί να υπάρχουν και 30 βασικές τεχνικές. Γιατί υπάρχουν 30? Γιατί καμία δεν είναι τέλεια και καμία δεν αντιμετωπίζει τα πάντα. Οπότε ανάλογα με το πρόβλημα υπάρχει άλλη τεχνική. Facelift, παράδειγμα, γιατί μίλησε με το facelift. Και αυτό ισχύει για όλες τις επεμβάσεις. Αν υπήρχε μια τέλεια τεχνική για να κάνουμε γέννηση στήθους, όλοι θα ακολουθούσαμε αυτή τη μια τέλεια. Αν υπήρχε μια τέλεια τεχνική για να κάνουμε κοιλιοπλαστική, όλοι θα ακολουθούσαμε το ίδιο. Τη μία, αυτή τη τέλεια. Γιατί υπάρχουν πολλές, γιατί καμία δεν είναι τέλεια. Και δεν ταιριάζει καμία σε όλους. Ωραία. Ο έμπειρος πλαστικός χειρουργός και ο τεχνίτης πλαστικός χειρουργός, γιατί μπορεί ο συνάδελφος να έχει όλη την καλή διάθεση, αλλά να μην πιάνει, ρε παιδί μου, το χέρι του, να μην έχει την εμπειρία και να μην πιάνει και το χέρι του και να μην διαβάζει κιόλας και να μην μερώνεται. Μπορεί να τα βλέπει στα βιβλία, δεν σημαίνει ότι μπορεί να τα κάνει κιόλας. Ο έμπειρος πλαστικός χειρουργός τροποποιεί την τεχνική του ακόμα και μέσα στο χειρουργείο, άμα δεν του βγαίνει. Όχι, δηλαδή, άμα δεν του βγαίνει τεχνική που έχει σκεφτεί να κάνει για πριν το συγκεκριμένο άνθρωπο. Έχει τη δυνατότητα, γιατί έχει την εμπειρία.
να τροποποιεί την τεχνική του μέσα στο χειρουργείο προκειμένου να δώσει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ναι, αλλά αυτό είπαμε. Οπότε πρέπει να κάνει και παραπάνω χρόνο. Προϋποθέτει να είναι διαβασμένος, να είναι ενημερωμένος, να είναι ευέλικτος και να έχει την τέχνη στα δάχτυλά του. Έτσι. Να το έχει. Ωραία. Αυτό πληρώνεται, κυρίες και κύριοι, όταν πληρώνετε παραπάνω σε κάποιους. Υπάρχει περίπτωση ένας πλαστικός χειρουργός να είναι πάρα πολύ καλός στο στήθος, αλλά να μην είναι καλός στην κοιλιοπλαστική. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Όλοι μας έχουμε τα πιο δυνατά μας και τα πιο αδυνατά μας. Ναι. Φυσικά. Υπάρχουν επεμβάσεις που δεν τις κάνω γιατί δεν μ' αρέσουν και δεν έχω μεγάλη εμπειρία. Δηλαδή το να βάλω προθέματα στους γλουτούς δεν το κάνω γιατί δεν μ' αρέσει. Ούτε το έκανα ποτέ. Μπορεί να βάλω λίπος, αλλά δεν θα βάλω ποτέ σιλικόνη. Δεν μου αρέσει, για παράδειγμα, να σηκώνω το μέτωπο, forehead lift. Δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει γιατί δίνει συνήθως αποτελέσματα τα οποία και δεν διαρκούν και είναι και περίεργα για τα ελληνικά δεδομένα. Είναι θέμα τι αρέσει και στο γιατρό. Αλλά είναι θέμα και που πάει το χέρι του. Όταν λοιπόν μια επέμβαση γίνεται από έμπειρο γιατρό και γίνεται σε ένα νοσοκομείο, κυρίες και κύριοι, θα το πληρώσετε. Δεν γίνεται να μην πληρώσεις τον έμπειρο. Είναι προτιμότερο να το πληρώσεις από το να το πληρώσεις ακριβά αλλιώς μετά. Άλλο θα πληρώσεις το σεφ που έχεις στα κουνουπιδιανά σε μια ταβέρνα και άλλο το σεφ με 4 αστέρια Μισελέν. Έτσι δεν είναι? Τώρα αν εσείς θέλετε να εμπιστευτείτε, που δεν έχω κανένα πρόβλημα τα κουνουπιδιανά, μια χαρά είναι και μια χαρά είναι οι ταβέρνες τους. Εντάξει, αλλά θέλω να σας δώσω να καταλάβετε. Άλλο θα είναι να χειρουργηθείς, όπως το έχω πει πολλές φορές στο παράδειγμα, αγοράζεις μια Mercedes ή μια Rolls ή οτιδήποτε άλλο και την πηγαίνεις στο συνοικιακό συνεργείο, άλλο θα σου κοστίσει με φασόν υλικά και άλλο made in China και άλλο να πας στη Mercedes στην Mercedes. Όλα έχουν το κόστος τους. Αν δεν τα επομιστείτε αυτό το κόστος, τότε φταίτε κι εσείς. Γιατί εν γνώση σας, όχι εκ των υστέρων, εκ των προτέρων, ξέρετε ότι παίρνετε ρίσκα. Σας έκατσε και ο γιατρός που τα έπαιρνε και με τα ρίσκα και τώρα αναρωτιέστε γιατί συνέβηκε. Γι' αυτό συνέβηκε. Ωραία. Τελευταία ερώτηση, γιατί βλέπω ότι είσαι χήμαρος, Μανώλη. Είσαι χήμαρος. Δεν προλαβαίνω ούτε ερώτηση να κάνω. Μία που το σκέφτομαι, μία που τα απαντάς. Δεν το έχω προλάβει να το εκφράσω. Σε αφήνω να τα πεις γιατί τα λες και πολύ ωραία και μου αρέσει πάντα ο τρόπος σου. Μέσα σε όλα όσα πιστεύουμε ότι συμβαίνει με τις πλαστικές επεμβάσεις, είναι μύθος ή πραγματικότητα ότι υπάρχουν επεμβάσεις που έχουν μόνιμα αποτελέσματα και δεν ξανασχολούμαστε ποτέ ξανά με το πρόβλημα το οποίο πήγαμε και χειρουργήσαμε? Υπάρχουν, πρώτα απ' όλα, άπαξ με το που θα γίνει η επέμβαση, ναι, αρχίζει από την επόμενη μέρα και δράει βαρύτητα. Και το γύρας πάλι. Όμως, υπάρχουν τεχνικές σε επεμβάσεων και στην κοιλιοπλαστική και στο πρόσωπο και στο στήθος και στη λιποναρρόφηση και οι οποίες το αποτέλεσμα είναι σχεδόν μόνιμο. Δηλαδή, έχω περιστατικά και κάποια στιγμή μπορεί να κάνουμε του χρόνου μια τέτοια εκπομπή που θα σου δείχνω αποτελέσματα 15, 17, 20, 25 χρόνια μετά. Και θα τα δείχνουμε για να δείτε τι σημαίνει να έχεις κάνει σωστή δουλειά εξ αρχής. Θα στα δείχνω διαδοχικά. Δηλαδή πώς φαίνονται στους 3 μήνες, 6 μήνες, 1 χρόνο, 4 χρόνια, 10 χρόνια, 15 χρόνια, 20 χρόνια. Υπάρχουν λοιπόν επεμβάσεις που γερνάς μαζί τους και το αποτέλεσμα παραμένει το ίδιο. Υπάρχουν άλλες επεμβάσεις που πιθανόν να γίνουν κάποιες μικρές διορθώσεις μετά από μερικά χρόνια. Η επέμβαση η οποία χρειάζεται να γίνει διόρθωση μέσα στον χρόνο ή στα 2 χρόνια ή στους 6 μήνες, σημαίνει ότι κάτι δεν έγινε καλά στην πρώτη επέμβαση. Μάλιστα. Αχ, Μανώλη μου, πες μου κάτι. Αρχικά το Μανώλη το Δασκαλάκι θα τον βρείτε φυσικά 25 Αυγούστου 41 στο Ηράκλειο της Κρήτης. Στα τηλέφωνα που θα δείτε τώρα στο κάτω μέρος της οθόνης, όπου μπορείτε να καλείτε για να κλείνετε το ραντεβού σας. Ο Μανώλης έρχεται ανά 3 εβδομάδες περίπου στα Χανιά, όπου βλέπει περιστατικά, εκτιμά, ακούει, κάνει και κάποια ενέσιμα. Πες μου λίγο κάτι. Εσύ τώρα θα ξεκουραστείς καθόλου το καλοκαίρι? Θα λείψεις κάποιο διάστημα από τα ιατρεία σου? Θεού θέλοντας τον Αύγουστο. Ωραία, οπότε μέχρι τον Αύγουστο να πλακωθούμε, να οργανωθούμε, να κλείσουμε τα ραντεβού μας, να κάνουμε κι εμείς Αύγουστο ωραίες και φρέσκες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σου πω ένα τελευταίο, μονάχα, επιτρέψτε μου μερικά δευτερόλεπτα.
Οι κανόνες οι οποίες έδωσα στους τηλεθεατές μας είναι κανόνες που τους στηρεί ούτως ή άλλως ένας έντιμος και έμπειρος πλαστικός χειρουργός. Κανονικά δεν θα έπρεπε να χρειάζεται να τους λέω. Εάν βρείτε λοιπόν ένα τέτοιο έντιμο και έμπειρο πλαστικό χειρουργό και ταιριάζουν τα χνότα σας, όχι απαραίτητα εμένα, ακολουθήστε τι θα σας πει. Οι πιθανότητες να συμβεί κάτι είναι πολύ μικρές. Προσέχετε τους αδαείς και υπερφύαλους. Αυτό ήθελα να πω. Είσαι μαγικός και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για φέτος και για τη συνεργασία και μπροστά στις κάμερες και πίσω από τις κάμερες. Και ξέρεις, η συνεργασία πίσω από τις κάμερες είναι αυτό που τελικά φαίνεται και μπροστά στις κάμερες. Διπλά ευχαριστώ. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι. Στα λέω τώρα τα τυπικά, τα τηλεοπτικά, γιατί κατηδίαν θα τα πούμε, θα συναντηθούμε και θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε και να περάσουμε όμορφα. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το βήμα. Πολλά φιλιά, να είσαι καλά, αγαπημένη μου Μανώλη. Πάω σε διαφημίσεις και επιστρέφω σε πάρα πολύ λίγο, γιατί σήμερα είναι Τετάρτη και στην κουζίνα του σπιτιού μας έχουμε Στέλιο Ζαχαρίου. Πίπα τόφου λέγεται η συνταγή, με πικάντικο τύπου γιαουρτιού. Μου εξήγησε ότι έχει πάρει την ονομασία του από ένα μουσικό όργανο της Κίνας, αν δεν κάνω λάθος. Και θα μας τα πει όλα στη συνέχεια. Στη συνέχεια. Πάμε.